Σου λέει τι στο διάλογο είναι αυτό, σου λέει. Όχι, έχει ανέβει τώρα και της κάνει πολύ εντύπωση η τηλεόραση, ακούμπησε και το χέρι. Λες να νομίζω ότι είναι ζωντανά, ότι είναι δηλαδή πραγματικά να μπερδεύεται. Προσπαθεί να βρει την άκρη τώρα, κοιτάει, μελετάει την τηλεόραση. Σου λέει τι στο διάλογο, ναι, κάτι έχει μέσα. Ναι, τι είναι αυτό. Μην περάσεις ανάμεσα. Στο τέλος θα βάλει και υπότιτλους. Ω, Πανάτη και υπότιτλους. Κοιτάει κιόλας. Τι κάνει αυτό. Τι της μιλάς, ξέρει μόνο. Από εδώ που η πλάκα να το είπα από μπροστά η πλάκα. Η πλάκα ήταν ότι δεν έχω πάνω. Μιλάμε για μαλλίο μπράβο, αυτό δεν είναι πλάκα. Το έβγαλα αυτό. Το δείχνω στην άλλη. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Κάνει έτσι τραγή. Πω, κάτσε. Μην είναι να αποσυντονίσεις και σε ακούσει. Α, έλα φάει το πουλί. Δεν υπάρχει, για αυτό κάτι. Όπα! Τι έριξε, παιδιά. Του λέει κάτι δουλειά τώρα. Έτσι με έριξε και την τηλεόραση κάτω. Όχι τώρα και το κοντρόλ. Ήρεμα. Ναι, τώρα